Γεια σου και καλώς ήρθες στο cyberintel.tech. Είμαι ο Κωνσταντίνος και σε αυτό το κανάλι μιλάμε για κυβερνοασφάλεια και για στρατηγικές γύρω από το κομμάτι του IT με πρακτικό τρόπο. Σήμερα θα μιλήσουμε για τη νέα οδηγία NIS2, την νέα ευρωπαϊκή οδηγία για την ψηφιακή ασφάλεια και πιο συγκεκριμένα γιατί αυτή αφορά και τις μικρές επιχειρήσεις. Η οδηγία NIS2 λοιπόν ή αλλιώς Network and Information Systems Directive 2 είναι η αναθεωρημένη οδηγία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η οποία έρχεται να αντικαταστήσει την οδηγία NIS1 που εκδόθηκε το μακρινό πλέον 2016. Η οδηγία θεσπίζει ένα ενιαίο νομικό πλαίσιο για την προάσπιση της κυβερνοασφάλειας σε δίκτυα και συστήματα πληροφορικής, έτσι ώστε, για να το πω απλά, για να μην κάνει ο καθένας ό,τι του κατέβει. Στόχος λοιπόν της νέας οδηγίας είναι να ενισχύσει την ανθεκτικότητα των οργανισμών απέναντι σε ψηφιακές απειλές και αυτή τη φορά το πλαίσιο το οποίο απευθύνεται είναι πολύ ευρύτερο σε σχέση με την προηγούμενη οδηγία. Στην Ελλάδα ο νόμος που φέρνει την NIS2 τέθηκε σε ισχύ τον Νοέμβριο του 2024, ενώ ως ένα εύλογο χρονικό διάστημα συμμόρφωσης θεωρείται, αν όχι όλο το 2025, τουλάχιστον το μεγαλύτερο του μέρος. Αυτό σημαίνει πως ακόμα και σήμερα να έκανες την αίτηση υπαγωγής, θα έχεις κάποιο χρόνο, κάποιους μήνες στη διάθεσή σου, έτσι ώστε να ολοκληρώσεις μερικά από τα απαραίτητα βήματα. Ποια μπορεί να είναι αυτά? Από την ανάλυση κινδύνου που θα χρειαστεί να κάνεις μέχρι τις πολιτικές ασφαλείας που θα χρειαστεί να εφαρμόσεις και την απόκτηση, υιοθέτηση τεχνικών ενισχύσεων που πιθανό να χρειαστείς. Πάμε τώρα να δούμε ποιους επηρεάζει η νέα οδηγία, η οποία, όπως είπαμε, επεκτείνεται σε πολλούς περισσότερους κλάδους πλέον και δεν αφορά πλέον μόνο τους μεγάλους παρόχους τηλεπικοινωνιών ή εταιρείες που συμμετέχουν σε αυτό που ονομάζουμε κρίσιμες υποδομές. Μπορεί να επηρεάσει και τη δική σου επιχείρηση, ειδικά αν δραστηριοποιήσεις σε τομείς όπως η πληροφορική, η ενέργεια, οι μεταφορές, η υγεία ή αν είσαι στον φαρμακευτικό τομέα. Οπότε είναι κάτι που θα πρέπει να εξετάσεις σοβαρά εάν και πόσο σε αφορά. Τώρα, πολλές φορές ακούμε είμαι μικρή επιχείρηση, δεν ξέρω αν αφορά εμένα. Εγώ θα πω ότι ακόμα και αν είσαι μικρή επιχείρηση, εάν συνεργάζεσαι με κρίσιμες υποδομές, με εταιρείες υψηλού κινδύνου, η οδηγία σε αυτή την περίπτωση σύμφωνη μπορεί να μην σε αφορά άμεσα, αλλά μπορεί να σε αφορά έμεσα και αυτό είναι αρκετά σημαντικό, καθώς επίσης και για το λόγο ότι οι μεγάλες εταιρείες ζητούν πλέον από τους προμηθευτές τους να είναι επίσης συμμορφωμένοι για να αποφεύγονται επιθέσεις τύπου αλυσίδας εφοδιασμού ή όπως αλλιώς ίσως γνωρίζουμε supply chain attacks. Τώρα, σε περίπτωση που έχεις πάνω από 50 εργαζόμενους ή τζίρο άνω των 10 εκατομμυρίων ευρώ, τότε μπαίνεις υποχρεωτικά στο κάδρο. Πάμε τώρα να δούμε τι σημαίνει αυτό για μια επιχείρηση η οποία θα κληθεί να καλύψει αυτές τις απαιτήσεις. Οπότε, καταρχήν θα σου ζητηθεί να έχεις τεκμηριωμένες πολιτικές ασφαλείας, να εφαρμόζεις προγράμματα διαχείρισης κινδύνων ή αλλιώς risk management και να αξιολογείς ανατακτά χρονικά διαστήματα πιθανά κενά ασφαλείας που ίσως έχει η υποδομή σου, είτε μέσω ασκήσεων τύπου vulnerability assessment, είτε μέσω penetration testing, είτε και των δύο συνδυαστικά. Επίσης θα χρειαστεί να εφαρμόζεις βασικά μέτρα προστασίας στο κομμάτι του identity, όπως το multi-factor authentication, αλλιώς γνωστό και ως ταυτοποίηση δύο παραγόντων. Κατ' ελάχιστον θα πω εγώ, ως μια εισαγωγή στο κομμάτι του identity και σε πιο προηγμένες λύσεις τύπου διαχείρισης προσβάσεων ή ταυτοτήτων ή όπως μάλλον θα το έχουμε ακουστά περισσότερο το identity and access management κομμάτι. Επίσης θα πρέπει να τηρήσει ενημερώσεις λειτουργικού και λογισμικού με αυτοματοποιημένο τρόπο, με άλλα λόγια να έχεις μία λύση patch management. Προφανώς θα πρέπει να έχεις αντίγραφα ασφαλείας, τα γνωστά μας backups, τα οποία θα είναι λειτουργικά και θα αποτελούν πλέον μέρος ενός ευρύτερου backup and disaster recovery πλάνου και για όλα αυτά εννοείται ότι θα πρέπει να τα συνοδεύει μια σωστή στρατηγική που σίγουρα θα χρειαστεί να λειτουργήσει στην πράξη και όχι μόνο στα χαρτιά. Μεταξύ άλλων, λοιπόν, θα πρέπει να δείξει ότι διαθέτεις εκπαιδευμένο προσωπικό
κυρίως να έχεις εκπαιδευμένο προσωπικό, όχι μόνο να το δείξεις, αυτό είναι το νόημα και όλη η σημασία. Μέσω προγραμμάτων εκπαίδευσης λοιπόν τύπου security awareness, αλλά να έχεις και ένα πλάνο, ένα σχέδιο αντιμετώπισης περιστατικών, δηλαδή ένα incident response plan, που μάλλον θα το έχουμε έτσι ακουστά οι περισσότεροι, το οποίο πρέπει να είναι καταρτισμένο και λειτουργικό προτού το χρειαστούμε ως εταιρεία. Εδώ να σημειώσω ότι στο κομμάτι του incident response θα χρειαστεί να είσαι σε θέση ως εταιρεία να έχεις τη δυνατότητα να ανιχνεύεις και να αντιμετωπίζεις πιθανές απειλές γρήγορα και εύκολα, ξεχωρίζοντας ενδεχομένως από το χαοτικό όγκο των logs που μπορεί να συναντήσουμε κάθε φορά. Οπότε στην ουσία να χρησιμοποιείς λύσεις τύπου παρακολούθηση συμβάντων ασφαλείας ή αλλιώς τα γνωστά μας SEM. Τώρα, για όλα αυτά λοιπόν αντιλαμβάνομαι ότι μια εταιρεία μπορεί να μην έχει CISO ή να είναι εξοπλισμένη με security ομάδες, αλλά σίγουρα μπορεί να ξεκινήσει με απλά βήματα όπως με έναν εξωτερικό συνεργάτη που να προσφέρει αντίστοιχες υπηρεσίες ή υπηρεσίες vCISO. Αν διερωτάσαι τι είναι αυτό, θα βρεις το σχετικό link στην περιγραφή που θα σας εξηγεί λεπτομερώς. Εδώ λοιπόν τώρα έχετε κάτι πολύ σημαντικό, το οποίο νομίζω είναι και όλο το zoom που λέμε, ότι σε καμία περίπτωση δεν πρέπει να δεις την συμμόρφωση με τον NIS2 ως ένα απλό checklist. Είναι κάτι που έχει έρθει για να μείνει, είναι κάτι που μας δίνει την ευκαιρία και σαν εταιρεία, και έτσι θα πρέπει να το δούμε, να κάνουμε πράγματα που ενδεχομένως δεν είχαν συμβεί για χρόνια. Οπότε εφόσον πλέον ακουμπάμε σε πολύ μεγάλο βαθμό το κομμάτι του compliance, θεωρώ ότι θα είναι πολύ καλό να σκεφτούμε στη λογική ότι με το βασιλικό ποτίζεται και η γλάστρα ή κάπως έτσι. Νομίζω ότι το είπα σωστά. Άρα λοιπόν συζητάμε για ένα σύνολο πρακτικών που θα θεσπίσουμε ως εταιρεία και θα αρχίσουμε να χρησιμοποιούμε, οι οποίες πρακτικές λύνουν πραγματικά προβλήματα και δεν είναι κάτι που κάνουμε μία φορά και το αφήνουμε εκεί. Σε καμία περίπτωση, λέω και πάλι, δεν πρέπει να το σκεφτούμε ως συμπλήρωσα τα κουτάκια και τελείωσα. Είναι θέμα επίγνωσης και ενίσχυσης της επιχειρησιακής ανθεκτικότητας της εταιρείας και βασικά της δυνατότητάς της όχι μόνο να καταστεί ανταγωνιστική, να συνεχίσει να είναι ανταγωνιστική, που είναι και το ζητούμενο. Η σωστή αντιμετώπιση λοιπόν δεν είναι να βγάλουμε την υποχρέωση, είναι λέω και πάλι, να χτίσουμε ένα πλάνο και να δουλέψουμε πάνω σε αυτό. Είναι συνήθως είναι ένα μακρόπνο και απαιτητικό πλάνο, το οποίο θα πρέπει να επισκεπτόμαστε και να αναπροσαρμόζουμε συχνά, για να μην έχουμε δυσάρεστες εκπλήξεις ή άλλου τύπου προβλήματα. Για να το πω απλά, γιατί να βάλεις αυτόν γκολ εάν μπορείς να το γλιτώσεις έστω και στο 90. Λοιπόν, οπότε είναι σημαντικό να πούμε ότι σύμφωνα και με το Υπουργείο Ψηφιακής Διακυβέρνησης, η προθεσμία υποβολής στοιχείων των επιχειρήσεων που εμπίπτουν στην οδηγία είναι μέχρι τις 30 Μαΐου, δηλαδή σε λίγες μέρες από τώρα μέχρι το τέλος της εβδομάδας. Αν δεν είσαι σίγουρος όσον αφορά και τη δική σου επιχείρηση, τώρα είναι η στιγμή να το ελέγξεις και να ξεκινήσεις το σχεδιασμό σου. Στην περιγραφή θα βρεις το link που σε οδηγεί στην σελίδα της Εθνικής Αρχής Κυβερνοασφάλειας και το οποίο θα σε βοηθήσει να δεις αν όντως εμπίπτει η εταιρεία σου ή όχι. Εδώ λοιπόν να σημειώσω κάτι άλλο το οποίο είναι σημαντικό, ότι η οδηγία κάνει διάκριση ανάμεσα σε δύο βασικές κατηγορίες οντοτήτων. Τα essential identities, δηλαδή τις κρίσιμες οντότητες, για τις οποίες τα πρόστιμα μπορούν να φτάσουν έως και 10 εκατομμύρια ευρώ ή το 2% του ετήσιου κύκλου εργασιών. Όποια από τα δύο είναι υψηλότερο. Ο δεύτερος διαχωρισμός είναι τα important entities, δηλαδή σημαντικές οντότητες που υπόκεινται σε πρόστιμα έως και 7 εκατομμύρια ευρώ ή το 1,4% του τζίρου τους. Οι διακρίσεις αυτές καθορίζονται με βάση τον κλάδο δραστηριότητας και τον αντίκτυπο κάθε οντότητας στο ψηφιακό οικοσύστημα και εν ολίγη στην κοινωνία. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε τι γίνεται αν αγνοήσεις την οδηγία NIS2. Καταρχήν, κινδυνεύεις να καταστρέψεις τη φήμη σου σε περίπτωση μιας σοβαρής παραβίασης, όπως για παράδειγμα μια επίθεση ransomware. Δεύτερον, και ως αποτέλεσμα του πρώτου, κινδυνεύεις να χάσεις συνεργασίες με πελάτες και συνεργάτες οι οποίοι
δεν νομίζω να ψηθούν και τόσο να κάνουν συνεργασία με μια εταιρεία η οποία αφενός δεν είναι συμμορφωμένη με τις απαιτήσεις και αφετέρου κατά περιπτώσεις μπορεί να τη συνοδεύει και μια κακή φήμη. Και τρίτο και τελευταίο, και για πολλούς ίσως και αρκετά σημαντικό, είναι ότι κατά περιπτώσεις θα υπάρξουν και υπέρογκα πρόστιμα που η εταιρεία ή ο οργανισμός θα χρειαστεί να πληρώσει. Φτάνοντας στο τέλος του σημερινού βίντεο και συνοψίζοντας, θέλω να πω ότι η NIS 2 είναι μια οδηγία που ήρθε για να μείνει. Δεν είναι απλώς άλλη μια νομική απέτηση. Ονόματα δεν λέμε, υπολείψεις δεν θίγουμε. Δεν είναι μια μόδα ή κάτι άλλο που ήρθε για να φύγει και να εξαφανιστεί από προσώπου γης. Οπότε, καλό είναι να σκεφτείς τοποθετώντας τον εαυτό σου ή την επιχείρησή σου γύρω από αυτό και όχι να αρκεστείς σε μια επιφανειακή ανάγνωση, μια προσωρινή αντιμετώπιση, λέω και πάλι τύπου να βγάλουμε την υποχρέωση, όποια και να είναι αυτή. Κλείνοντας, θέλω να πω ότι θεωρώ ότι για κάθε εταιρεία και για κάθε οργανισμό η ψηφιακή ασφάλεια και η δυνατότητα των εταιριών και των οργανισμών να προστατεύουν τις υποδομές τους επαρκώς, κάθε άλλο πάρα πολυτέλεια είναι, εξελίσσεται πια σε ένα βασικό συστατικό του επιχειρηματικού DNA, της βιωσιμότητας μιας εταιρείας, του κομμάτι που αφορά τον ανταγωνισμό. Οπότε καταλαβαίνουμε εύκολα ότι αν εφαρμοστεί σωστά, σίγουρα ενισχύει τόσο την ανάπτυξη όσο και τη βιωσιμότητά μας ως εταιρεία, αλλά σε περίπτωση που αγνοηθεί ή τέλος πάντων δεν εφαρμοστεί σωστά, τύπου γίνουν πασαλήματα, τότε μπορεί να προκαλέσει πολύ σοβαρά και εκτεταμένα προβλήματα ακόμα και για την ίδια της λειτουργία, την καθημερινή της λειτουργία. Κάπου εδώ φτάσαμε στο τέλος. Εάν χρειάζεσαι βοήθεια με τη διαδικασία, θα χαρώ να βοηθήσω. Δες τα link στην περιγραφή, θεωρώ ότι βοηθούν αρκετά. Και σε κάθε περίπτωση, αν θέλεις, επικοινώνεσαι μαζί μου να πούμε περισσότερα. Είμαι ο Κωνσταντίνος και μέχρι την επόμενη φορά μείνε ασφαλής και ενημερωμένος.